εξής απορία. Πόσοι φωτογράφοι έρχονται εδώ το χρόνο? Γιατί δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Είναι το χωριό μου και βέβαια θα λέτε ότι της Νάξου. υπερβάλλω, αλλά έρχονται κατά γκρουπ. Ακόμα και οι σχολές έχουν έρθει. Σχολές φωτογραφίας. Όπως και σχολή καλών τεχνών του Μονάχου πριν 3 χρόνια. Ναι. Με 15 φοιτητές και 5 καθηγητές. Έμειναν στο χωριό 15 μέρες και ζωγράφηκαν κάθε γωνιά του. Και τους περιμένουμε να ξανάρθουν. Πώς αισθάνεστε εσείς γι' αυτό που έχετε μεγαλώσει εδώ πέρα? Γιατί δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Είναι το χωριό μου και βέβαια θα λέτε ότι της Νάξου. υπερβάλλω, αλλά έρχονται κατά γκρουπ. Ακόμα και οι σχολές έχουν έρθει. Σχολές φωτογραφίας. Όπως και σχολή καλών τεχνών του Μονάχου πριν 3 χρόνια. Ναι. Με 15 φοιτητές και 5 καθηγητές. Έμειναν στο χωριό 15 μέρες και ζωγράφηκαν κάθε γωνιά του. Και τους περιμένουμε να ξανάρθουν. Πώς αισθάνεστε εσείς γι' αυτό που έχετε μεγαλώσει εδώ πέρα? Έχουμε κάνει μια προσπάθεια να το συντηρήσουμε το χωριό, να το διατηρήσουμε, γιατί μην κρυβόμαστε, αυτά τα χωριά ερημώνουν συνεχώς. Όταν πήγαινα εγώ στο δημοτικό σχολείο είχε 400 παιδιά και τώρα έχει 20. Θα στλίβει αυτό, Βέβαια. Είναι με μαθηματική ακρίβεια σε λίγα χρόνια θα κλείσει το δημοτικό σχολείο, όπως έχουν κλείσει σε διπλανά χωριά. Και αυτά τα χωριά που είναι κατοικημένα από την αρχαιότητα συνεχώς, όποιος λίγο έχει ασχοληθεί με την ιστορία του χωριού, δεν μπορεί παρά να θλιβέται. Αυτή εδώ είναι η πλατεία λοιπόν. Ναι. Και αυτή η κυρία Ματίνα, από ό,τι βλέπω και από την ταμπέλα, η γνωστή κυρία Ματίνα. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Τι κάνετε? Μια χαρά είμαστε. Θα έρθουμε να πιούμε ένα κρασί μετά, Θα έρθουμε. Πόσο παλιό είναι το χωριό? Είναι συνεχώς κατοικημένο από την αρχαιότητα. Το ζενήθ του έφτασε στις αρχές του προηγούμενου αιώνα μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στην κατοχή πέθαναν 377 άτομα από πείνα. Ήταν βιομηχανικοί εργάτες, έκλεισαν τα σμηριδορυχεία και μετά άρχισε να φθήνει συνεχώς και από 3.000 κατοίκους που είχε προπολεμικά τώρα έχει περίπου 500. Ξέφευγε από το μάτι των πειρατών? Όχι, δυστυχώς όχι. Παρά το ότι ήταν κρυμμένο από τη θάλασσα για να μην φαίνεται, από τους πειρατές δεν γλίτωνε. Αγοράζει ο κόσμος? Οι ξένοι? Δεν πουλάει κανείς. Αυτό είναι. Οι ξένοι θέλουν σαν τρελοί να βρουν να αγοράσουν, αλλά όπως βλέπετε και το τελευταίο ερείπιο δεν πουλάνε ούτε μέτρο. Η ζωή λοιπόν εδώ στην Κόρονο συνεχίζεται με αμείωτη ένταση. Και γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να παραμείνω μία ακόμη ημέρα. Μας βρήκαν τα αμποφόρια σήμερα το πρωί εδώ στην Κόρονο. Δεν πειράζει, αυτά συμβαίνουν συχνά στα Κυκλαδονήσια και θα πρέπει να είστε κατάλληλα προετοιμασμένοι. Ξυπνήσαμε σε έναν από τους 2 ξενώνες που υπάρχουν εδώ στο χωριό και αυτός εδώ έχει μια ιδιαίτερη ρομαντική αλλά τραγική ιστορία. Το 1922 ένας στρατιώτης μαθαίνει ότι η κοπέλα που επρόκειτο να παντρευτεί θα παντρευτεί κάποιον άλλον. Λιποτακτεί από το στρατό και έρχεται, κοιμάται εδώ στο σπίτι του τότε αρχιμανδρίτη και το επόμενο πρωί τον βρίσκει στη στρατονομία. Πάνω στην προσπάθεια να ξεφύγει, τον πυροβολούν εδώ στον αέρα και βέβαια βρίσκει τραγικό τέλος. Ο πατέρας του, ζητώντας εκδίκηση, πάει να βγάλει το μαχαίρι από το ζωνάρι και να σκοτώσει τους στρατονόμους. Τον πυροβολούν κι αυτόν. Τραγικό τέλος και για τους 2. Είδατε τι κάνει ο έρωτας? Ξέρω γιατί αργεί ο καφές μου. Μέσα γίνονται οι πληρωμές, έχει έρθει ο ταχυδρόμος. Έτσι, οπότε είναι ο μήνας η μέρα πληρωμής. Κύριε Δημήτρη. Αμέσως. Εντάξει. Γεια σας. Τι κάνατε? Καλά εσείς. Καλώς ορίσατε. Ωραίο πρωινό, έτσι λίγο με αέρα όμως. Μάλιστα. Μια και έχουμε και πολύ αέρα, Δεν μου λέτε, το καφενείο του Υπότη γιατί ονομάστηκε έτσι? Ήτο πολύ λεβέντης και είχε και γυναίκα τσίφτισα, ήτο στη δουλειά επάνω πολύ δυνατός και τον ονομάσανε εδώ οι ντόπιοι Υπότη. Υπότη.
Παρατσούκλι υπότι. Ο χειμώνας σας αρέσει? Εδώ. Ωραίος είναι, ωραίος. Πώς δεν είναι ωραίος? Ωραίος. Φανταστικός είναι. Εάν δεν έρθει κάθε εποχή, εάν δεν περάσει, δεν θα είναι ωραία. Πρέπει λοιπόν να περάσει και ο χειμώνας, να έρθει η άνοιξη, να έρθει το καλοκαίρι, να έρθει το φθινόπωρο. Χωρίς το ένα δεν έρχεται το άλλο. Και το ένα έχει τη χάρη του, έτσι. Και το καλοκαίρι δηλαδή όταν έχει κόσμο, αλλά και ο χειμώνας με την ησυχία του είναι ωραίος. Είναι ωραίος. Η καλύτερη εποχή όμως είναι η άνοιξη. Ήσασταν πάντα ο καφετζής του χωριού? Ήμουνα καφετζής από μικρό παιδί, αφού βγήκα από το σχολείο. Αλλά μετά έφυγα, δούλεψα στον τύπο, έχω δουλέψει στα σμυριδορυχεία εδώ πέρα. Α, και εσείς, όπως όλο το χωριό? Ναι, φαντάζομαι. όπως όλο το χωριό και εμείς. Καλημέρα κύριε Ματίνα. Καλημέρα, Αλέξη, τι κάνεις? Καλά, ετοιμάζομαι να φύγω. Α, δεν θα Δυστυχώς. καθίσεις να πιεις ένα νεράκι, ένα Δεν γλυκό. προλαβαίνω. Ένα τυράκι για το δρόμο. Εντάξει, για τον δρόμο, ναι. Πάμε. Τυράκι να έξω. Θυμηθείτε με, αφήστε λίγο χώρο στις αποσκευές. Αξίζει, είναι νόστιμο. Έλα, Αλέξη, λίγο ασχετικό τυράκι για τη διαδρομή σου. Και ψωμάκι του φούρνου μας και του χωριού μας. Να πας στο καλό. Στο καλό να πας, στο καλό. Καλό χειμώνα, να είστε καλά, ξαναρχείς.